Αυτή είναι η προσευχή για να φύγει το μάτιασμα και κάθε κακή επιρροή από τη ζωή σου. Κύριε Ιησού Χριστέ, Ιε του Θεού του ζώντος, εσύ που είσαι το φως του κόσμου και η πηγή κάθε ειρήνης, σε παρακαλώ λύτρωσέ με από κάθε βασκανία, από κάθε φθόνο, κάθε ζήλια και κάθε κακό βλέμμα. Αν κάτι βάρινε το σώμα μου ή την ψυχή μου, αν κάποια αρνητική πρόθεση με επηρέασε, διάλυσέ την με τη δύναμη της χάρης σου. Σκέπασέ με το Άγιο φως σου. Καθάρισε τη σκέψη μου, ηρέμησε την καρδιά μου. Χάρισέ μου υγεία, καθαρότητα και πνευματική δύναμη. Απομάκρυνε κάθε τι που δεν προέρχεται από σένα και γέμισε τη ζωή μου με ειρήνη και προστασία. Στο όνομά σου ελπίζω, σε σένα αναθέτω τα πάντα. Αμήν. Αν το νιώθεις χρήσιμο, μοίρασέ το με ένα άτομο που υποφέρει από το μάτι και γράψε στα σχόλια αν το διάβασες και ένιωσες ανακούφιση.